Καλώς ήρθατε στο Geek the Greek. Είμαι ο Τάσος και αυτή είναι μια εκπομπή για gaming, ταινίες, σειρές, κόμιξ και άλλα τέτοια ωραία πραγματάκια. Μείνετε μέχρι το τέλος του επεισοδίου γιατί σας έχουμε μια έκπληξη. Βγήκε νέο τρέιλερ για το The Mummy. Μη χαίρεστε, δεν είναι συνέχεια των παλιών με τον καφατζή της ζούγκλας, είναι reboot με τον Tom Cruise. Φήμες λένε ότι ο ίδιος πριν υπογράψει απέτησε κάποιες αλλαγές στο σενάριο. Μαγκές, δεν ξέρω τι θα κάνετε, εγώ πρέπει να παίζω τον πράκτορα. Δεν με νοιάζει. Βάλτε ένα πράκτορα να παλεύει με τη μούμια. Ναι, δεν με χαίστηκα. Και θέλω να κάνω bungee jumping από τις πυραμίδες. Χωρίς σκηνή. Ενώ θα μου κάνετε τριπλό bypass. Ο Seth Rogen και ο Evan Goldberg θα διασκευάσουν το Invincible για τη μεγάλη οθόνη. Το Invincible είναι το άλλο απίστευτο κόμικ του Robert Kirkman εκτός από το Walking Dead. Φανταστείτε κάτι σαν να είναι ο Spider-Man και έχει πατέρα το Superman, μόνο που ο Superman τελικά είναι κακός και ξεκυλιάζει όλους τους άλλους υπερήρωες, ξέρω εγώ, για να κατακτήσει τον κόσμο. Αν κρίνουμε από την πρώτη τους διασκευή που ήταν χάλια, τη δεύτερη που ήταν σαφώς καλύτερη, ελπίζουμε η τρίτη να είναι η τέλεια. Γιατί έχουμε και μια μικρή αδυναμία στο Invincible. Ο Stallone ανακοίνωσε ότι φεύγει από το Expendables 4 λόγω καλλιτεχνικών διαφορών. Νομίζω ότι εδώ πρέπει να αποκεφαλίζω 5 με το δάχτυλο και όχι 4. Το πιάσες, επειδή έχω 5 δάχτυλα. Και ανακοίνωσε και ο Σβαρτζενέκερ ότι δεν θα κάνει την ταινία χωρίς το φίλο του. Κάτι που μας φέρνει πιο κοντά στο όνειρό μας να πάρει επιτέλους τα ενία ο Άνταμ Σάντλερ. Ο Τζο Μαγκανιέλο που γνωρίσαμε από το True Blood και μπορεί να παίξει τον Deathstroke στη νέα ταινία Batman, θέλει λέει να κάνει ταινία το αγαπημένο μας Dungeons and Dragons. Έχει ήδη σενάριο και μιλάει με τα κατάλληλα άτομα. Και κάπου εδώ να αναφέρουμε χωρίς λόγο ότι έχει παντρευτεί και τη Σοφία Βεργάρα. Και κάπως έτσι παίρνει επάξια τη θέση του Jason Momoa ως το νέο μας Man Crush. Τελείωσε και η 7η σεζόν του Walking Dead. Αυτή τη φορά πέθανε το ενδιαφέρον μας για τη σειρά. Ανακοινώθηκε για το 2018 η 5η έκδοση του Vampire the Masquerade και του Werewolf the Apocalypse. Για όσους δεν ξέρουν τι είναι αυτά, είναι παιχνίδια ρόλων. Για όσους άκουσαν παιχνίδια ρόλων και σκέφτηκαν δερμάτινα, λουριά, gag balls και τέτοια, συγχαρητήρια. Είστε normal άνθρωποι. Για εμάς τους υπόλοιπους είναι κάτι σαν επιτραπέζια, χωρίς ταμπλό, μόνο με ζάρια. Με το νέο event Resurrection η Marvel φέρνει πίσω δύο τίτλους από τα 90s, το X-Men Gold και το X-Men Blue. Η φήμη που κυκλοφορεί τα τελευταία χρόνια είναι ότι η Marvel, επειδή δεν έχει τα δικαιώματα για τους X-Men, όπως λέγαμε στο προηγούμενο βίντεο, προσπαθεί να τους αντικαταστήσει με τους Inhumans, τους βγάζει από παλιά εξώφυλλα, τους βγάζει από την εγκυκλοπαίδεια και γενικά προσπαθεί να τους εξοντώσει με κάθε τρόπο. Με αυτό το event προσπαθεί να μας πείσει η Marvel ότι δεν μισεί τελικά τους μεταλλαγμένους της και τους φέρνει πάλι στο προσκήνιο. Μας πείθει? Όχι. Θα το διαβάσουμε στάνταρ. Ειδικά το Iceman που θα επικεντρώνεται στην γκέι ερωτική ζωή του χαρακτήρα. Ναι. Σε περίπτωση που δεν το ξέρετε, ο Iceman είναι πλέον γκέι. Τώρα το θυμήθηκε 50 κάτι χρόνια μετά. Δεν πειράζει, Bobby, κάλιο αργά παρά ποτέ. Δύο διαφορετικά τρέιλερ με πρωταγωνιστή το Star-Lord αυτή την εβδομάδα. Λογικό θα μου πείτε αφού τώρα βγαίνει η νέα ταινία, σωστά? Λάθος! Δεν είναι κανένα από τα δύο για τη νέα ταινία που θα μας πάρει τα σόβρακα. Το ένα είναι για το Guardians of the Galaxy της Telltale και το άλλο είναι για το δωρεάν MMO της Marvel. Και για τα δύο είμαστε ενθουσιασμένοι και τα δύο μπορεί να βγουν τρελή μούφα. Θες να βγάλεις παιχνίδι NBA, αλλά δεν μπορείς με τίποτα να χτυπήσεις την υπερτέλεια και ρεαλιστική σειρά 2K. Τι κάνεις? Βγάζεις το διάδοχο του NBA Jam και του NBA Street. Τι καλύτερο από το να παίζεις μονάκια στους δρόμους με bobblehead εκδόσεις τωρινών και παλαιότερων θρύλων του μπάσκετ. Εμείς ενθουσιαστήκαμε τόσο με το NBA Playgrounds που πήγαμε και πήραμε μπάλα να θυμηθούμε τα παλιά. Ήταν την εβδομάδα που γυρίσαμε επεισόδιο στο CAT. Πρόταση αυτής της εβδομάδας και με αφορμή τα νέα επεισόδια που βγήκαν τώρα από το Netflix είναι το The Get Down. Υπερπαραγωγάρα που είχε την ατυχία να βγει σχεδόν παράλληλα με το Stranger Things. 70's Bronx, θάνατος της disco, απαρχές του hip hop και του punk, Baz Luhrmann που έκανε το Moulin Rouge και το Romeo and Juliet στην παραγωγή, Grandmaster Flash και Nas επίσης στην παραγωγή, ερμηνιάρες, σκηνάρες, μουσικάρες, μια σειρά που σίγουρα δεν θα δεις μόνο μία φορά και προσευχόμαστε κάθε βράδυ να συνεχιστεί. Και πάμε στην έκπληξη. Στον κεραμικό υπάρχει το στέκι μας μια αρπιτζοκαφετέρια 500 μίλια μακριά. Στον πάνω όροφο του 500 μίλια άνοιξε το Paper Cut που είναι μαγαζί για επιτραπέζια, RPG, Magic the Gathering, καρτοπέχνιδα και κόμιξ με το κιλό. Όταν λέω κόμιξ με το κιλό δεν είναι έκφραση, είναι όντως κόμιξ με το κιλό. Δηλαδή παίρνεις τη ζυγαριά, διαλέγεις τα κόμιξ σου, βάζεις πάνω και τα αγοράζεις με το κιλό. Το Paper Cut προσφέρει σε 3 τυχερούς από 1 κιλό κόμιξ στον καθένα. Αυτό σημαίνει ότι δεν θα σας δώσουν αυτοί τα κόμιξ που θέλουν, θα διαλέξετε εσείς τα κόμιξ που θέλετε και θα πάρετε 1 κιλό από αυτά. Και όσο διαλέγετε ο καφές σας κερασμένος από τα 500 μίλια. Για να μπείτε στην κλήρωση αρκεί να κάνετε share το βίντεο στο Facebook με hashtag comics με το κιλό. Οι νικητές θα ανακοινωθούν στη σελίδα μας στο Facebook στις 20 Απριλίου. Αυτό ήταν το Geek the Greek. Τα λέμε ξανά σε μία εβδομάδα.